Λοιπόν, και επιστρέφουμε παρέα με το Θεολόγο. Καλησπέρα, Άγγελε, τι κάνεις? Καλά, πώς είσαι, φίλε? Είμαι μια χαρά. Τώρα τελείωσα από ένα μάθημα που είχα. Ιδιαίτερο. Έτσι. Χαίρομαι που σε ακούω μετά από καιρό. Έχουμε να το πούμε καιρό, Έχουμε να τα πούμε καιρό, ξεστή, και ήθελα έτσι, το ψάξα λίγο. Λοιπόν, ήσουν από τους πρώτους καλεσμένους αυτής της εκπομπής, πίσω στο μακρινό Σεπτέμβρη του 2016. Η πρώτη φορά που είχες έρθει. Έχεις ξανάρθει βέβαια κι άλλες μετά. Ναι. Αλλά λέω, κοίτα να δεις. Αλλά τώρα που μου το είπες κιόλας, ότι είχες λίγο έτσι εξαφανιστεί από τα μουσικά γενικά. Ναι. Άρα δεν ήταν η ιδέα μου, έτσι. Όχι, έκανα μια παύση, είχα μια απουσία, η οποία λειτουργήσε θετικά. Για μένα, δηλαδή, έτσι, έκανα ένα επαναπροσδιορισμό και συνεχίζω. Ήταν ξαφνικό, δηλαδή. Ήταν ξαφνικό η παύση, δηλαδή, ρε παιδί μου, που έγινε, ή ξέρω εγώ, ήταν σταδιακή, ας το πούμε, ή είπες ένα πρωί ότι μπαμ? Δεν ήταν ξαφνική, γιατί μεσολάβησε το lockdown, οπότε από εκεί που ήρθε το lockdown. Που δεν μπορούσε ούτως ή άλλως να τα λέω και αυτά. Έτσι κι αλλιώς, απλά μετά πήρα παράταση για άλλο ένα χρόνο εγώ. Οπότε έκανα 3 χρόνια εγώ lockdown, αντί για 2. Κάναν οι υπόλοιποι. Αλλά τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω και μαθαίνω, επιστρέφεις φορτσάτος, έτσι. Έβγαλες ήδη καινούριο τραγούδι, ετοιμάζεις κι άλλα. Ακριβώς, έβγαλα τον Άγριο Χορό. Τώρα κυκλοφόρησε πριν από 2 εβδομάδες, 8 του μήνα. Κυκλοφόρησε. Και ετοιμάζω και άλλα κομμάτια σιγά σιγά να τα βγάζω ένα-ένα σε μορφή single, όπως αυτό. Και όταν ολοκληρωθεί ένας αριθμός κομματιών θα το κάνω δίσκο πάλι. Το κάνεις πάλι δίσκο. Θα μείνεις στο ρομαντικό εσύ και σε φυσική μορφή, ή θα είναι πλέον ψηφιακά και τέλος? Όταν τα single θα είναι ψηφιακά, όπως είναι τώρα, αλλά επειδή είμαι ρομαντικός. Σε ξέρω, γι' αυτό το λέω. Ως ηχθής κιόλας. Ναι. Θα βγάλω και φυσικό προϊόν. CD δηλαδή. Λοιπόν, έχουμε και ένα live την επόμενη Παρασκευή. Ναι. Την επόμενη Παρασκευή. Πες τα εσύ. Το πω εγώ. Ναι, πες τα εσύ. Την επόμενη Παρασκευή στο Κάχαντε Μουσικά. Είναι 31 του Γενάρη. 10 η ώρα ξεκινάμε. Εκεί πέρα θα παίξουμε και τον Άγριο Χορό σαν πρώτη επίσημη παρουσίαση. Να δεις και αντιδράσεις. Να δω και αντιδράσεις. Ακριβώς. Να αναφέρω και τους μουσικούς που παίζουμε παρέα, που είμαστε και συνεργάτες, πάνω απ' όλα φίλοι και συνεργάτες. Εννοείται. Είναι ο Γιώργος ο Μιγδάνης στην ηλεκτρική κιθάρα, ο Χρήστος ο Πετεβής είναι στο βιολί, ο Γιώργος ο Χριστοδουλάκος παίζει πιάνο, μπουζούκι και ακουστική κιθάρα, τύμπανα είναι ο Μάνος ο Νασλής και μπάσο ο Θανάσης ο Γιαννίτσας, και θα έχουμε και καλεσμένο στη σκηνή τον Δημήτρη τον Γαλακτόπουλο. Τέλεια. Την επόμενη Παρασκευή λοιπόν, Κάχαντε Μιούζικα. Έχεις κι άλλα μετά, δηλαδή θα ακολουθήσουν κι άλλα live, ή προς το παρόν αυτό και δουλεύουμε τα τραγούδια? Τώρα αυτό, Σαββατοκύριακο θα παίξω στην ΚΟ. Ωραία. Το άλλο θα έχω ΚΟ κατευθείαν την επόμενη μέρα για δύο live. Τέλεια. Ναι. Εκεί θα παίξουμε με το Ελευθέρη τον Πουλιού, θα είμαστε πιάνο και κιθάρα φωνή εγώ. Ωραία. Και μετά θα γίνουν κι άλλα, ναι, σιγά σιγά, και ηχογραφήσεις βέβαια για επόμενα κομμάτια. Είναι σε στάδιο δηλαδή ηχογραφήσεων, έτσι, δηλαδή το επόμενο, ας πούμε, πότε θα βγει τώρα? Πότε θα βγει? Γύρω στην Άνοιξη, Απρίλιο, φαντάζομαι. Ωραία. Να πάρει λίγο το χρόνο του, αυτό έχω σκεφτεί. Ναι, σωστά. Πάρει το χρόνο, γιατί πλέον είναι πολλές πληροφορίες από παντού, οπότε λέω να το αφήσω να ανασάνει το κομμάτι, να πάρει λίγο το χρόνο του και μετά να βγάλω το άλλο, και ξέρεις, μετά το καλοκαίρι το τρίτο. Νομίζω ότι, ξέρεις, είναι και αυτό που λες, η εποχή που πλέον γι' αυτό και οι πιο πολλοί καλλιτέχνες δεν επιλέγουν να βγάλουν πλέον αυτό που βλέπαμε παλιά, ένα άλμπουμ, μπαμ, 10 τραγούδια, ας πούμε, μαζί. Ναι, γιατί χάνονται μόνο τα τραγούδια με τόση πληροφορία που υπάρχει πια με το ίντερνετ και όλα αυτά. Βγάζεις ένα δίσκο, ακούγεται ένα τραγούδι, ξέρω εγώ, 2, και τα άλλα δεν τα ξέρει κανείς. Έτσι. Αυτό. Οπότε, ξέρεις, στοχευμένο να βγαίνει ένα κομμάτι για να παίρνει το δρόμο του. Πάμε να μας πεις για τον Άγριο Χορό, έτσι, περισσότερα, λίγο ιστορία, άμα έχει κάποια ιστορία πίσω από αυτό, να μας πεις κάτι.
Ναι, λοιπόν, ο Άγριος Χορός είναι μια έτσι αλληγορική έννοια, το έγραψα πριν από κάποιους μήνες. Μιλάει σε εισαγωγικά για τον χορευτή που ακόμα και αν χάσει τα βήματα στον χώρο, τέλος πάντων, πώς βρίσκει τον τρόπο και επιστρέφει ξανά στον χώρο. Και ακόμα πιο δυνατός ίσως. Το πώς δηλαδή μια τρικλοποδιά που θα συμβεί, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι τελικά ένα δώρο που αντί να το ρίξει κάτω, να τον κάνει να σηκωθεί τελικά πιο δυνατός σε ψυχή και σώμα. Είναι αυτό που λέει ο λαός μας, σημασία δεν έχει να πέσεις, αλλά να σηκωθείς, έτσι. Ακριβώς. Ή ότι δεν σκοτώνει σε κάνει πιο δυνατό, όπως λέει και ο Νίτσε. Σωστό. Όπως το λέει και ο Δελιβοριάς, νομίζω, στο κομμάτι του. Γιατί ότι δεν σε σκοτώνει. Ναι. Πάμε τώρα έτσι να μου πεις μια σχέση στο live την επόμενη Παρασκευή. Να θυμηθείς έτσι κάτι από ένα live που έχει γίνει, ξέρω εγώ, μια σκηνή, ρε παιδί μου, κάτι και να μας το πεις. Λοιπόν, από ένα live. Το πρώτο που μου ήρθε στο μυαλό με το που το είπες είναι όταν έπαιζα πριν από πολλά χρόνια, το 2010 νομίζω ήταν, το 2010 έπαιζα στο Γκόμι, στα Πατήσια. Ναι. Παίζαμε κάθε Παρασκευή εκεί και είχε έρθει ο Άγγελος Σακιανάκης, ο παραγωγός των εταιριών, τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν τον ξέρεις τον Άγγελο. Ακουστά. Ναι, αν δεν έχει γνωρίσει εννοώ, ναι. Όπου άκουσε το «Για τα μάτια σου μόνο» το τραγούδι τότε που είχε κυκλοφορήσει. Του άρεσε πολύ και κουβεντιάσαμε τέλος πάντων και είπαμε να κάνουμε δουλειά. Αυτό μου έδωσε πολύ μεγάλη χαρά και είδα ότι μπορούν τα όνειρά μου τέλος πάντων σιγά σιγά να αρχίζουν να παίρνουν σάρκα και οστά. Ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή αυτή. Επίσης μια πολύ ωραία στιγμή συγκινητική ήταν όταν είχαμε κάνει καθότι εγώ είμαι από την Ικαρία, είχαμε κάνει μια παράσταση στο Βοτανικό, στο μαγαζί, που λεγόταν «Από την Κρήτη στην Ικαρία». Το 2014 και είχα παίξει με τον Ψαραντώνη. Είχαμε κάνει μια συνεργασία και ήταν πολύ ωραία στιγμή. Γιατί το θαυμάζω και απεριόριστα τον Ψαραντώνη. Ναι, σίγουρα. Ναι. Στα κομμάτια τώρα που ετοιμάζεσαι, έχεις στο μυαλό σου κάποια συνεργασία? Γιατί γενικά από ό,τι θυμάμαι κάνεις συνεργασίες εσύ. Κάνω συνεργασίες. Έχω στο μυαλό μου πολλά ονόματα. Ακόμα δεν έχω μιλήσει. Δεν σου κρύβω ότι θα ήθελα να κάνω συνεργασία με τη Σανταϊζίνια. Αυτό θα το πω. Θα ήθελα πολύ να κάνω με τη Σανταϊζίνια. Την πρώην τραγουδίστρια των Active Member, τέλος πάντων. Ναι. Μου αρέσει πολύ. Ναι, ας το ευχηθούμε. Μπορεί να γίνει. Γιατί όχι. Ναι, γιατί όχι. Το κομμάτι ακόμα δεν έχω που θα πούμε, αλλά θα γραφτεί. Γενικά τώρα τόσο καιρό που ήσουν εκτός, έγραφες κομμάτια όμως? Έγραφα κομμάτια, ναι. Και κάποια από αυτά τα έχω κρατήσει κιόλας για να βγουν. Ναι. Είμαι στούντιο τώρα αυτή την περίοδο και αυτά ηχογραφώ. Λοιπόν, πάμε να θυμίσουμε στον κόσμο την επόμενη Παρασκευή, 31 του μήνα, Κάχαντε Μιούζικα, γύρω στις 10. Γύρω στις 10, ναι. Τέλεια. Εκεί θα ακούσουμε τα δικά σου τραγούδια από το πρώτο δίσκο. Πρώτο δίσκο με τίτλο «Υπόγεια διάβαση». Ακριβώς. Δεύτερος δίσκος «Παράθυρο στον δρόμο». Και θα ακούσουμε και τον Άγριο Χορό που κυκλοφόρησε πριν από 2 εβδομάδες. Τέλεια. Ζωντανά, ποιο τραγούδι σου αρέσει να λες πιο πολύ? Έτσι σου κάνει κάτι όταν το λες ζωντανά? Από δικά μου τραγούδια εννοείς? Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να λέω το «Κάθε κορμί» από το δεύτερο δίσκο. Ήταν και αυτό που ακούσαμε πριν να πούμε στον κόσμο, πριν σε βγάλουμε στον αέρα. Το ακούσατε πριν, ναι. Ναι. Ωραία, ναι, μ' αρέσει πολύ αυτό το κομμάτι. Το έχουμε πειράξει κιόλας με τους συνεργάτες. Το έχουμε ψυχεδελιάσει λίγο. Οκ. Ναι. Οπότε θα ακουστεί τελείως διαφορετικό. Θα ακουστεί διαφορετικό, ναι. Να πω εγώ ότι ακούσαμε και τα δύο δικά σου που μου αρέσουν εμένα πιο πολύ, το «Για τα μάτια σου μόνο» και το «Κάθε κορμί». Βέβαια και το «Εδώ είναι η Βαλκάνια» είναι ωραίο. Και το Βαλκάνια, ναι. Εμένα μου αρέσει πολύ και το λίγο πιο κοντά από το πρώτο δίσκο. Και αυτό. Που είναι έτσι λίγο πιο, έχει λίγο jazz ύφος. Ναι. Πάμε τώρα. Θέλω να σου κάνω λοιπόν την εξής ερώτηση. Είσαι σε ένα τοίχο μπροστά. Σε ένα τοίχο. Μπράβο, και έχεις ένα σπρέι στο χέρι. Ναι. Και δεν σε βλέπει κανείς. Ναι. Τι θα έγραφες? Τι θα έγραφα? Τι ωραία ερώτηση αυτή. Τι θα έγραφα, Δεν σε βλέπει κανείς. Δεν βλέπει κανείς. Έτσι. Γράφεις και φεύγεις.
Να μην έγραφα κανένα σύνθημα, ξέρω εγώ, ή να έβριζα τίποτα. Ό,τι θες. Εσύ έχεις το σπρέι, εσύ έχεις και τον τοίχο. Ναι. Θα έγραφα τον εξής. Εντάξει, θα γίνω λίγο ρομαντικός τώρα και ισογραφικός. Ναι. Αλλά θα έγραφα ένα στίχο του Λιβαδίτη που λέει «Και έπρεπε εγώ από αυτό το ποτέ και το τίποτα να φτιάξω μια ποίηση για πάντα». Αγαπημένος στίχος του Λιβαδίτη. Ναι, και ο Λιβαδίτης γενικά. Ναι. Τώρα λοιπόν πες μου, αν υπήρχε ένα τραγούδι που θα μπορούσες ή θα ήθελες να έχεις γράψει εσύ. Υπάρχουν, ναι. Ποιο θα το πρώτο που σου έρχεται στο μυαλό θέλω. Το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό είναι το Θηδαίου το ημερολόγιο. Έχει απίστευτο στίχο. Είναι φοβερό τραγούδι, τέλος πάντων. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και θα πω και δεύτερο το πώς να σωπάσω. Ναι. Πώς να σωπάσω μέσα με την ομορφιά του κόσμου. Ναι. Ο ουρανός του κόσμου, η θάλασσα στα μέτρα μου. Και αυτό θα ήθελα να έχω γράψει. Αυτά τα λες και στα live, γενικά λες. Ναι. Τα λέω. Είναι μέσα σε αυτά που λες. Δεν είναι μέσα στο πρόγραμμα, μέσα στη λίστα, αλλά είναι στο μυαλό μου και όποτε τέλος πάντων θελήσω τα λέω. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Άγγελε. Εννοείται. Εγώ σου κάνω και ανοιχτή πρόσκληση όποτε θέλεις να έρθεις με κιθάρα εδώ κοντά, να τα πούμε και από κοντά. Ναι, πολύ ευχαριστώ. Γιατί έχουμε και καιρό, εννοείται. Και να πάνε όλα καλά τώρα που επέστρεψες. Σε ευχαριστώ. Ήταν δύσκολη η επιστροφή, γιατί ξέρεις, όταν τώρα είσαι και 3 χρόνια εκτός. Ναι. Πώς το αντιλήφθηκες εσύ, και με τον κόσμο και με σένα προσωπικά? Ναι. Με τον κόσμο δεν ήταν τόσο δύσκολο τελικά. Με μένα ήταν. Πιο πολύ δηλαδή ο ίδιος δυσκόλευα τον εαυτό μου και έλεγα, ξέρω εγώ, το άγχος, ξέρεις, ότι τώρα που θα επιστρέψω, ξέρω εγώ, θα το κάνω σωστά, πώς θα πάει, τι θα γίνει, ποιο τραγούδι να βγάλω, το πρώτο. Αυτό είχα έτσι μια αποχή από τα δρόμενα και τα λοιπά. Εν τέλει μου πάει μια χαρά. Αρχή είναι βέβαια ακόμα, ναι. αλλά μου πάει καλά. Εντάξει, νομίζω η αρχή θα ήταν, φαντάζομαι, πιο δύσκολη. Ναι, είναι μέχρι να γίνει το πρώτο βήμα μετά. Βλέπω τώρα ότι πάει ωραία. Νιώθω καλά. Αυτό με ενδιαφέρει περισσότερο, να νιώθω ωραία. Και το σημαντικότερο είναι να είσαι και εσύ καλά, έτσι. Βέβαια, ναι. Και νομίζω να κρατήσουμε αυτή την νότα αισιοδοξίας. Χρειάζεται. Οπωσδήποτε. Ακόμα και το τραγούδι, ο Άγριος Χορός, το καινούργιο κομμάτι, έχει μέσα ισχυρή νότα αισιοδοξίας. Π.χ. για παράδειγμα ο στίχος που λέει «Όσο του ανέμου η ορμή το δέντρο κι αν το γέρνει, τόσο οι ρίζες δένουνε στην πέτρα και στο χώμα». Δηλαδή όσο και αν σε χτυπάει τέλος πάντων ο άνεμος, οτιδήποτε, ό,τι και να σημαίνει αυτό, τόσο εσύ είσαι πιο δυνατός, γίνεσαι πιο δυνατός. Έτσι. Κλαδιά θα υψώνει επίμονα, άνθη θα καταφέρνει, στέκεται όρθια στους καιρούς και ας λύγησε το σώμα. Μπορεί να σε λυγίσει ένας άνεμος, το δέντρο π.χ. ή τον άνθρωπο ή οποιονδήποτε ή οτιδήποτε, αλλά συνεχίζει και βγάζει άνθη. Τέλεια. Και με αυτό θα σας αφήσουμε και πάμε να ακούσουμε τον Άγριο Χορό εμείς. Τέλεια. Και την επόμενη Παρασκευή, όποιος θέλει, ας έρθει στο... Έτσι, κάχατε μιούζικα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρήκαμε που είχαμε. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Εγώ το ίδιο. Έτσι, και έχεις δεσμευτεί και ο Νέρ να έρθεις με κιθάρα την επόμενη φορά. Ξανά, να θυμηθούμε τα παλιά. Τέλεια. Ανυπομονώ. Έγινε. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Φιλολογικά. Γεια σας, Άγγελε.